Καλώς ήρθατε στην σημερινή μας εκδήλωση. Ευχαριστώ εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου όλους σας για την προθυμία σας και τη στήριξη την οποία κάνετε στον οργανισμό για τη διάδοση ελληνικής γλώσσας και λόγω των ημερών θα μου επιτρέψετε να ευχηθώ για τον καινούριο χρόνο υγεία και ειρήνη. Το θέμα το οποίο σήμερα είναι, το οποίο εμείς ως οργανισμός διαλέξαμε, είναι το αρχαίο δράμα στη σύγχρονη εκπαίδευση. Δεν ακούγεται. Συγγνώμη, ο κύριος ήρθε τώρα και ζητάει την οθόνη. Αυτό όμως έπρεπε να το είχατε κάνει πριν. Γιατί τώρα μας χαλάτε την εκδήλωση. Συμβαίνουν και αυτά. Δεν ακούγεται καλά. Συμβαίνουν και αυτά. Αλλά ευχαριστούμε τον κύριο που παρεχώρησε την οθόνη. Καταρχάς, έχουμε έναν χαιρετισμό από την Αντιπεριφερειάρχη Πειραίας, θεματική αθλητισμού και παιδείας, της Κεντρικής Μακεδονίας, της κυρίας Σοφίας Μαυρίδου. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί σύνεδροι, τα κείμενα της αρχαίας ελληνικής δραματουργίας, χάρη στη διαχρονικότητα και το ιδιαίτερο βάθος των γραμμάτων τους, έχουν αναχθεί σε πανανθρώπινο αγαθό, κληρονομιά του παγκόσμιου πολιτισμού και παρακαταθήκη για τις ερχόμενες γενιές. Η συστηματική πρόθεση της θεατρικής διάστασης του αρχαίου δράματος στην εκπαιδευτική διαδικασία θα ωφελήσει με πολλούς τρόπους τους συμμετέχοντες με τις καινούριες γνώσεις, τη βαθύτερη κατανόηση των αξιών, αλλά και την ευρύτερη παιδεία που προσφέρει. Η παραστατική απόδοση της δραματικής ποιήσης, λειτουργώντας παράλληλα με τη διδασκαλία της αρχαίας ελληνικής γλώσσας και γραμματείας και της αισθητικής αγωγής, έχει ως στόχους την πολύπλευρη αναγνώριση της θεατρικής αγωγής του μαθητή σπουδαστή μέσα και από τις αξίες που παρέχονται στα κείμενα της αρχαίας ελληνικής δραματουργίας, αλλά και την ενδυνάμωση της συλλογικής δημιουργίας. Εύχομαι την ευόδοση των εργασιών της εκδήλωσης, η οποία πραγματοποιείται στην καλέσθητη αίθουσα Φλεψιχώρη, Μούσας του χορού και των δραματικών χωρικών, ενώ τα αποτελέσματα των εργασιών να τρέψουν το πνεύμα τόσο των συμμετοχόντων όσο και των τελικών αποδεκτών τους. Ευχαριστούμε την κυρία Περιφερειάρχη. Υπάρχει κάποιο μήνυμα από κάποια κυρία βουλευτή, παρακαλώ. Στο βήμα εκεί, παρακαλώ, περάστε. Καλησπέρα σας. Εκπροσωπώ το πολιτικό γραφείο της βουλεύτριας Εθνικού Πειραίας Σπούφα Ελισάβετ. Η ίδια, επειδή έχει κάποιες υποχρεώσεις στον νόμο, αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να παρίσταται σήμερα στη σημερινή εκδήλωση. Μου μετέφερε όμως να σας πω ότι χαιρετίζει τη σημερινή εκδήλωση, την οποία τη στηρίζει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, καθώς αυτή προάγει στοιχεία του πολιτισμού της ίδιας της χώρας μας και τη σύνδεση με την ελληνική γλώσσα, με το αρχαίο δράμα, στοιχεία τα οποία μέσα από τον πολιτισμό μπορούν οι νέες γενιές να πάρουν όλη αυτή την απαιτούμενη παιδεία. Αυτά σε 2-3 γραμμές η ίδια, καθώς έχει τελειώσει η φιλοσοφική, αν ήταν εδώ πέρα θα μπορούσε να μεταφέρει πολλά περισσότερα πράγματα. Οφείλω όμως να μεταφέρω το γεγονός ότι μου είπε πρέπει να βρισκόμαστε εκεί, γιατί είναι μια πάρα πολύ σημαντική εκδήλωση. Αυτά και εύχομαι και καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα παρακαλέσω την πρώτη ομιλήτριά μας, την κυρία Αθανάση Θημία,
η οποία είναι καθηγήτρια της κλασικής φιλολογίας, διδάσκει αρχαία ελληνικά, λατινικά και ελληνική νεότερη γλώσσα, με ιδιαίτερη ενασχόληση στην διατήρηση της γρεκάνικης διαλέκτου. Πρόκειται από λέξη της Ιταλίας. Το έργο της έχει προσανατολιστεί σε μελέτες για την Γκρικό. Εγώ θα ήθελα, επειδή είναι γνωστή σε εμάς ήδη από συνεργασίες που έχουμε και με την ελληνική γλωσσική κληρονομιά και σε άλλα μας συνέδρια, θα ήθελα πραγματικά να τονίσω ότι η συμμετοχή της σε συνέδρια για την ελληνική διάλεκτο Γκρίκο, αλλά και για τον αλληνισμό των απικιών της Ιταλίας, είναι πραγματικά πολύ σημαντική και θα ήταν χαρά μας να την ακούσουμε στην ανάπτυξη του θέματος της. Η εκπαιδευτική αξία της ελληνικής τραγωδίας. Σας ευχαριστώ.